Μια στάση στη Βόνιτσα, λίγο έξω από τη Βόνιτσα, που είναι αυτό το όμορφο νησάκι, Κουμίτσα όπως λέγεται, κάπως έτσι, που ενώνεται με τη στεριά με μια ξύλινη γεφυρούλα, και έχει και ένα μεγάλο πάρκο εδώ, έτσι, με πράσινο, ωραίο μέρος. Το καλοκαίρι βέβαια είναι και ωραία και εδώ και έχει και παραλία για μπάνιο στον αμβρακικό κόλπο. Είναι η διαδρομή που πηγαίνει από τη Λευκάδα προς την Αμφιλοχία, που παλιός δρόμος βέβαια, που περιμένουμε και ελπίζουμε κάποτε να φτιαχτεί η Αμβρακία οδός, να συνεχιστεί δηλαδή, γιατί μέχρι τη Βόνιτσα έρχεται η Αμβρακία, ένα μικρό κομματάκι, και από εκεί θα συνδέεται με την Ιωνία οδό, που θα καταλήγει προς τα κάτω στην Πάτρα και προς τα πάνω στα Γιάννενα. Πιστεύουμε να ολοκληρωθεί και αυτό το κομμάτι κάποτε, γιατί είχε πολλά προβλήματα. Ωραίο συντροβιότοπος εδώ, βλέπω και κάτι περίεργα πουλιά μεγάλα, ερωδιούς μάλλον. Να και βλέπω και τη γεφυρούλα μπροστά με το νησάκι. Και τώρα είμαστε πάνω στη γεφυρούλα εδώ, πάμε στο νησάκι, και στο βάθος φαίνεται η Βόνιτσα με το κάστρο. Ωραίο μέρος, ιδηλιακό. Τώρα είναι και ησυχία, είναι πρωί, είναι και χειμώνας, δεν υπάρχει κανένας, είμαστε μόνο εμείς εδώ. Και έχει και ένα ωραίο εκκλησάκι εδώ πάνω του Αγίου Νεκταρίου. Βέβαια είναι κλειδωμένο, αλλά απ' έξω φαίνεται πολύ ωραίο. Και στο βάθος η ωραία Βόνιτσα, η γραφική.
Ωραίο ήτανε. Ο Αμβρακικός είναι υδροβιότοπος και έχει και πάρα πολλά κοχύλια κάτω στη παραλία. Εντάξει, το πάρκο είναι λίγο παρατημένο τώρα εδώ, πολλά σκουπίδια βλέπω. Ελπίζω το καλοκαίρι να το καθαρίζουν κάπως, να είναι πιο περιποιημένο. Ή πρέπει να έχει πολύ κόσμο. Και το νησάκι πολύ όμορφο. Είναι μια νότα ξεχωριστή, αξίζει την επίσκεψη. Και η όμορφη πόλη της Βόνιτσας βέβαια, που την έχω σε άλλο βίντεο. Και μια στάση εδώ στην Αμφιλοχία, από εδώ περνάς έτσι κι αλλιώς. Όμορφη είναι η πόλη. Είναι πόλη σταθμούς και πριν την Ιωνία οδό. Οπωσδήποτε πέρναγες από εδώ για να πας προς τα πάνω, προς τα Γιάννενα, προς την Πρέβεζα και τα λοιπά και τα λοιπά. Τώρα με την Ιωνία έχει πέσει λίγο η κίνηση, αλλά τα μαγαζάκια υπάρχουν για καφέ και όλα τα υπόλοιπα.